αργότερα από ό,τι μάθαμε, δεν το είδαμε αυτή τη στιγμή. Και από εκεί και πέρα ξεκίνησε η εκένωση. Είδαμε το αυτοκίνητο που έχει καθίσει πάνω στους σκάλες. Ξεκίνησε άμεση η εκένωση του εμπορικού. Βγήκαν όλοι οι πελάτες έξω, οι πάντες. Και ήρθε η αστυνομία. Μετά από εκεί πέρα δεν έχουμε μάθει κάτι καινούριο. Από ό,τι κατάλαβα έφυγε ο άνθρωπος. Τι έφυγε? Μάλλον ναι. Δεν ξέρω αν έχει μάθει κάτι καινούριο όταν μέσα, αλλά από ό,τι καταλάβει έχει φύγει. Ήταν ένας άνθρωπος. Από ό,τι μας είπαν, ναι, ένας. Εκείνη τη στιγμή πώς ήταν αυτές οι ώρες? Επικράτησε πανικός? Επικράτησε πανικός κυρίως στον κόσμο κάτω που ήταν στον όροφο που έγινε το συμβάν. Κάποιοι άνθρωποι τη γλιτώσανε στην παρατρίχα, γιατί δεν είχε πάρα πολύ κόσμο ευτυχώς. Αλλιώς είναι στενή η διάδρομη,